Κοιτάξτε τώρα τη χαρά του μικρού Ιάσονα. Ιάσονα, ωραία τα έβγαλες έξω. Μήπως μπορείς να τα βάλεις και μέσα τώρα? Θα τα μαζέψουμε. Ιάσονα, βάλτε και εσύ μέσα. Μπράβο. Ο μόνος λόγος του να είναι μέσα στο κουπάκι αντί για έξω το κουπάκι είναι ώστε να μπορούμε να τα πετάξουμε έξω. Να, εκπληκτικά. Τι κάνεις, εκνευρίζεσαι που δεν πέφτουν έτσι εύκολα?